Χαίρετε πάλι. Τι κάνουμε, πώς είμαστε, καλά? Καλοκαιράκι ήρθε, ήλιος βγήκε δυνατά, οπότε τι χρειαζόμαστε? Δροσιά. Πώς θα έχουμε δροσιά? Με τεντούλα. Μια τεντούλα πάνω στο αμάξι, μας λύνει κυρίως από τη ζέστη, αλλά και το χειμώνα από τη βροχή. Αλλά τώρα καλοκαιράκι είναι, στη θάλασσα θα πάμε να κάνουμε μπανάκια. Οπότε να σας δείξουμε πώς θα ανοίξουμε μια τεντούλα. Οι τέντες που έχουμε είναι 2x2, 2x2,5, 2,5x2,5 και 2,5x3. Και έχουμε και την περιστροφική που είναι 2x70, 2,70 μοίρες. Σήμερα θα σας δείξουμε τις απλές τέντες που μπαίνουν στο 80% των αυτοκινήτων. Όλες λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Μπαίνουν στο πλάι του αυτοκινήτου και θα σας δείξουμε τώρα πώς ανοίγουν. Είναι αυτή εδώ η τεντούλα. Αυτή είναι η 2x2,5, είναι το κλασικό μέγεθος. Το κάλυμά του το εξωτερικό είναι μουσαμάς. Το ανοίγουμε. Το σηκώνουμε και βλέπουμε από μέσα την τεντούλα. Ανοίγουμε τα σκράτς, να την απελευθερώσουμε. Τη βάζουμε προσωρινά από την πάνω πλευρά, έτσι ώστε να ανοίξουμε τα πλαϊνά πόδια πάνω στην οποία τεντώνει. Τα ανοίγουμε τέρμα αριστερά, τέρμα δεξιά και μετά ξετυλίγουμε το πανί μας. Αυτή είναι μια διαδικασία για να την κάνετε μόνοι σας. Αν έχετε δεύτερο άτομο, θα σας βοηθήσει και εκείνος, φαντάζομαι, ή εκείνη. Αφού την ανοίξουμε, φέρουμε τα πόδια σχεδόν στο άνοιγμά μας. Τα έχουμε ελεύθερα. Ωραία. Την ανοίγουμε και όπως βλέπετε εδώ στο τελείωμα είναι τα κάθετα τα πόδια. Γυρνάμε προς τα κάτω. Τα κατεβάζουμε. Αν θέλουμε τα έχουμε προσφυγμένα σε ένα σημείο που μας βολεύει έτσι ώστε να στηριχτούν, ειδικά όταν είμαστε μόνοι μας. Ωραία. Και εδώ τώρα ερχόμαστε, τοποθετούμε το κάθετο στη θέση του, το τεντώνουμε και το σφίγγουμε. Το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Και είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Αφού ξέρουμε ότι έχει τεντώσει πλήρως, οπότε μέσα σε λίγα λεπτά είμαστε έτοιμοι και στημένοι. Αυτό ήταν. Βάζουμε τραπέζια και καρέκλες όπως θα σας δείξουμε σε επόμενο βίντεο και απολαμβάνουμε τη βόλτα μας. Τώρα να δούμε πώς θα κλείσει. Αφού τελειώσαμε με όλο το σημάζεμα, καρέκλες, τραπέζια και ό,τι πράγματα έχουμε, πρέπει να μαζέψουμε και την τεντούλα μας. Να δούμε τώρα πώς τη μαζεύουμε. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία, αντίθετα. Ξεκινάμε ανάποδα τη διαδικασία. Βγάζουμε τα σκράτς, να ελευθερώσουμε το πανί. Το ίδιο την άλλη. Αφού ανοίξουμε τα σκράτς, απελευθερώνουμε τα μπράτσα. Τα μαζεύουμε ελαφριά και μαζεύουμε και τα πόδια. Τυλίγουμε το πανί μας. Και αφού ακολουθήσουμε την ίδια διαδικασία, το βάζουμε προσωρινά από πάνω. Κλείνουμε τα μπράτσα. Συνεχίζουμε το τύλιγμα. Και πιάνουμε με τα σκράτς που έχει μέσα. 1, 2, 3. Κλείνουμε το μουσαμά. Μπαίνουμε στα μάξι και φεύγουμε. 4x4 Greek Parts. Πάμε.